Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επαναλαμβάνεται η διακοπή σας συνεδρίαση. Παρακαλώ να καθίσουμε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο κύριος Υπουργός των Οικονομικών, κύριε Υπουργέ, έχει ζητήσει να κάνει την παρέμβαση. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Παρακαλώ, κύριε συνάδελφε, να καθίσουμε. Έχετε το λόγο. Κύριε Στουρνάρα. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, η τροποποίηση που κατέθεσα μόλις πριν και αφορά στους υπαλλήλους της Βουλής και στα μισθολόγια τους είναι αποκλειστικά και μόνο κυβερνητική επιλογή. Και δεν είναι απλά επιλογή, είναι απαίτηση όλης της κοινωνίας. Είπατε περί τρόικας, ψευδές και άθλιο και πάνω απ' όλα λαϊκίστικο. Ο ΣΥΡΙΖΑ και οι ανεξάρτητοι Έλληνες όχι μόνο αγκάλιασαν μια προνομιούχα ομάδα για κομματικούς λόγους, αλλά έφτασαν στο σημείο να υποδείξουν στη συνδικαλιστική ηγεσία των υπαλλήλων της Βουλής να κηρύξουν στάση στο ναό της δημοκρατίας. Τους καταγγέλνουν. Είμαι υποχρεωμένος λόγω του μεγάλου διακυβεύματος, λόγω... Κύριε συνάδελφε, παρακαλώ να ολοκληρώσω, κύριε Υπουργός. Είμαι υποχρεωμένος λόγω αυτών που διακυβεύουμε απόψε και του κατεπήγοντος να αποσύρω τη συγκεκριμένη νομοτεχνική βελτίωση. Όποιος έχει μάτια βλέπει... Θα επανέλθουμε με νομοτεχνική βελτίωση η οποία θα επανέλθουμε με... Κύριε συνάδελφε, να ολοκληρώσω, κύριε Υπουργός. Θα το επαναλάβω γιατί δεν ακούσατε. Επαναλαμβάνω λοιπόν και λέω ότι η τροποποίηση που κατέθεσα μόλις πριν και αφορά στους υπαλλήλους της Βουλής και στα μυθολόγια τους, είναι αποκλειστικά και μόνο κυβερνητική επιλογή. Και δεν είναι απλά επιλογή, είναι απαίτηση όλης της κοινωνίας. Είπατε περί τρόικας, ψευδές και άθλιο, και πάνω απ' όλα λαϊκίστικο. Ο ΣΥΡΙΖΑ και οι ανεξάρτητοι Έλληνες, όχι μόνο...
μόνο αγκάλιασαν μια προνομιούχα ομάδα για κομματικούς λόγους, αλλά έφτασαν στο σημείο να υποδείξουν. Κύριοι συνάδελφοι, αλλά έφτασαν στο σημείο να υποδείξουν στη συνδικαλιστική τους ηγεσία των υπαλλήλων της Βουλής να υποδείξουν στη συνδικαλιστική ηγεσία των υπαλλήλων της Βουλής. Κύριοι συνάδελφοι, σας παρακαλώ να ολοκληρώσει. Κύριε Κουίκ, να ολοκληρώσει ο κύριος Υπουργός και μετά θα πάρετε τον λόγο. Δημοκρατίας. Τους καταγγέλνουμε. Είμαι υποχρεωμένος λόγω όλων αυτών που διακυβεύουμε απόψε και του κατεπήγοντος να αποσύρω τη συγκεκριμένη νομοτεχνική βελτίωση και να φέρουμε άλλη όπου θα εναρμονίζουμε τον κανονισμό της Βουλής με το τι ισχύει στα μισθολόγια του δημόσιου τομέα. Όποιος έχει μάτια βλέπει. Πρόεδρος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων έχει ζητήσει το λόγο. Έχω δώσει το λόγο όμως στον κύριο Παπά. Σας παρακαλώ μία παρέμβαση μόνο για αυτό το θέμα για να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Ο κύριος Καμένος. Κύριε Πρόεδρε, την προηγούμενη εβδομάδα, μεταξύ σοβαρού και αστείου, ο κύριος Τουρνάρας, ο διορισμένος υπουργός οικονομικών, ο υπάλληλος του κυρίου Σιμίτη και τραπεζίτης, που δεν έχει εκλεγεί από τον ελληνικό λαό, σας υπέδειξε ενώπιον της Ολομελίας να αλλάξετε τον κανονισμό της Βουλής. Σας είπε ότι είναι καλύτερο να μιλάμε, λέει, διαβάζοντας. Και το πήραμε στο αστείο οι περισσότεροι. Αυτή είναι η πολιτική των τραπεζιτών. Η προσπάθεια κατάργησης του κοινοβουλευτισμού και της δημοκρατίας. Εμείς, κύριε Πρόεδρε, κάναμε ένσταση της θεαματικότητος, όχι για το θέμα των μισθών της Βουλής. Και αν θέλετε να σας πω για κάτι, να πάμε και σε απολύσεις υπαλλήλων της Βουλής, που είναι συγγενικά πρόσωπα τα περισσότερα των διορισμένων υπουργών και των διορισμένων προέδρων. Αλλά, κύριε Πρόεδρε, Κύριε συνάδελφε, παρακαλώ. Συνάδελφοι, σας παρακαλώ να ακούσουμε τον ομιλητή. Κύριε Πρόεδρε, κύριε συνάδελφοι, ο κάθε ομιλητής έχει το δικαίωμα να εκφράσει τη γνώμη του. Σας παρακαλώ να τον ακούσουμε. Να δούμε, κύριε Πρόεδρε, ποια συγγενικά πρόσωπα έχουν διοριστεί στη Βουλή των Ελλήνων τα τελευταία 20 χρόνια. Και συμφωνούμε αυτοί οι διορισμοί να εξεταστούν από την αρχή. Να δούμε ποιοι κατάγονται από την καρδίτσα εδώ μέσα. Αλλά προσέξτε να δείτε. Είναι άλλο αυτό και είναι άλλο να έρχεται ο διορισμένος Υπουργός Οικονομικών και να ζητάει την κατάργηση του άρθρου 65 παράγραφος 6 του Συντάγματος περί του αυτοδιοικήτου της Βουλής. Και αυτό. Κύριε συνάδελφοι, παρακαλώ, δεν χρειάζεται να ξαναδιακόψουμε. Συνεχίστε, κύριε Καμένο. Και αυτό, κύριε Πρόεδρε, το λέμε διότι ουσιαστικά ο σκοπός της κυβέρνησης, υπηρετώντας εντελέσεις της Τρόικας, είναι αυτός που περιέγραψε ο κύριος Σόιμπλε πριν από λίγους μήνες. Ότι δηλαδή δημιουργεί προβλήματα η πολιτική των Ελλήνων βουλευτών. Γιατί σταματάει αυτό το πρόγραμμα της νέας τάξης πραγμάτων που εκτελεί σημερινή κυβέρνηση. Εμείς λοιπόν κάναμε αίτηση αντισταγματικότητος. Διότι η παραβίαση του 65 παράγραφος 6 της Βουλής καταργεί και εσάς, κύριε Πρόεδρε. Καταργεί το αυτοδιοίκητο της Βουλής. Εάν είναι θέμα μειώσεων των μισθών, να το φέρει ο Πρόεδρος της Βουλής στη διάσκεψη Προέδρων και σας λέω από τώρα ότι θα είμαστε θετικοί. Αλλά
με τέτοιου είδους πραξικοπηματικές ενέργειες από τη μεριά της κυβέρνησης που ουσιαστικά έρχεται εδώ προκειμένου να καταργήσει το άρθρο 65, δεν τις δεχόμαστε. Να δούμε από την αρχή ό,τι θέματα αφορούν το Προεδρείο της Βουλής και τη Διάσωση Προέδρων. Όχι όμως να έρχεται για τρίτη φορά και να καταργήσει δραματικές διατάξεις. Και λυπάμαι ιδιαίτερα διότι τόλμησε ο διορισμένος υπάλληλος του Goldman Sachs και των τραπεζιτών να έρθει εδώ και να συκοφαντήσει δύο κοινοβουλευτικά κόμματα με την ανοχή του Προεδρείου. Ζητώ λοιπόν να του ζητήσετε να ανακαλέσει αυτά τα οποία είπε και να παραιτηθεί ο Υπουργός Οικονομικών. Κατεγράφει η άποψη του κυρίου Καμένου. Κυρία Παπαρίγα, έχω δώσει το λόγο στον κύριο Λαφαζάνη. Μου επιτρέπετε να... Είναι πρόεδρος κόμματος, κύριε Λαφαζάνη. Θα σχολιάσω όταν, εάν και εφόσον ξανάρθει αυτός το σχέδιο νόμου, πως στη Βουλή θα τοποθετηθούμε για το καθεστώς της εργασίας των υπαλλήλων στη Βουλή. Θέλω όμως να θέσω ένα ζήτημα. Αναρωτιέμαι γιατί ο κύριος Τουρνάρας έφερε αυτό το θέμα. Μήπως γιατί έχει πάρει χαμπάρι ότι υπάρχουν κόμματα της αντιπολίτευσης μέσα στη Βουλή που λειτουργούν σαν μπασαρέλα και γυρνάμε στην αλίστου του μνήμης εποχής του 89-91. Μη χειροκροτάτε, σας συμφέρει. Κύριοι συνάδελφοι. Μη χειροκροτάτε, κύριοι. Σας συμφέρει αυτή η βαβούρα για να ξεγελάτε τον κόσμο. Το σκέφτομαι. Κύριε Στουρνάρα, μπορεί να μην έχετε εμπειρία στις κοινοβουλευτικές διαδικασίες. Γιατί το φέρατε αυτό σήμερα? Γιατί το φέρατε? Μπορείτε να μου πείτε? Σας απαντήσω, κυρία. Παιχνίδι κάνετε κι εσείς. Παιχνίδι και αντιπολίτευση. Και εν πάση περιπτώσει, ακούτε να δείτε. Επειδή εμείς και με την ανυπακοή είμαστε και με την απειθαρχία είμαστε, και αν θέλετε έχουμε μια ορισμένη άποψη για το Κοινοβούλιο, αλλά αυτό πια που έχει γίνει από το πρωί σήμερα εδώ, αυτό είναι άνω ποταμών. Και αυτό η Χρυσή Αυγή, αυτό το ναζιστικό φασιστικό μόρφωμα το αξιοποιεί.